Ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι για μας. Έχουμε τα προβλήματά μας σαν ομάδα. Πιστεύω ότι φτάνουμε στο τέλος αυτού του Γολγοθά με την έννοια ότι από αύριο θα γίνουν κάποιες κινήσεις να ενισχυθεί η ομάδα, να λυθούν προβλήματα που έχουμε μέχρι τώρα και να δούμε το μέλλον με περισσότερη αισιοδοξία. Είναι αλήθεια ότι δεν μπορούμε να ανταποκριθούμε τώρα έτσι όπως είμαστε με κάποιους αντιπάλους, σίγουρα πιο ποιοτικούς από εμάς και γενικά στο ρόστερ, αλλά και σε ιδιαιτερότητες που έχει σαν ομάδα. Αλλά εμείς θα στοχοποιήσουμε αρκετά παιχνίδια από εδώ και πέρα με την καλή έννοια για να πάρουμε τους βαθμούς που πρέπει και να σταθεί αυτή η ομάδα όρθια. Κότσο, έχουν φύγει αρκετοί. Γίνεται λόγος για 4 μεταγραφές άμεσα. Ισχύει αυτό? Ισχύει αυτό το πράγμα, ναι. Και μπορούν να γίνουν και περισσότερες, θα δούμε. Θα κάνουμε τα πάντα να ενισχυθεί αυτή η ομάδα για να προχωρήσει. Δεχτήκαμε 2 γκολ από τον αντίπαλο. Το ένα το δεχτήκαμε γρήγορα. Προσπαθήσαμε να ισορροπήσουμε το παιχνίδι. Εντάξει, θα γίνουν και κάποιες προσθήκες. Η ομάδα θα το παλέψει. Όλες οι ομάδες πάνω κάτω έχουν κάποια μικροπροβλήματα και συνεχίζουμε. Δεν τα παρατάμε. Κάθε παιχνίδι ξεχωριστά το βλέπουμε και πάμε για ό,τι καλύτερο μπορούμε. Μια εκτός έδρας νίκη για μας. Είμαστε 3 μέρες στην ομάδα. Προσπαθούμε γρήγορα να μάθουμε πράγματα γύρω από την ομάδα και μέσα στην ομάδα. Να αξιολογήσουμε λίγο το υλικό μας. Ήρθαμε με στόχο να πάρουμε αποκλειστικά τους βαθμούς, να βελτιώσουμε την εικόνα μας. Το πρώτο ημίχρονο έχουμε καλή παρουσία. Μετά το 2-0, και επειδή έρχονται πολλά παιχνίδια από πίσω, κοιτάξαμε λίγο να εξασφαλίσουμε το αποτέλεσμα. Να μην πάμε σε μεγάλες εντάσεις. Ηρεμήσαμε, κοιτάμε το επόμενο παιχνίδι. Έχουμε κύπελλο ενδιάμεσα, συνεχόμενα παιχνίδια στο πρωτάθλημα. Πρέπει να διαχειριστούμε καλά το υλικό για να μπορέσουμε να βγούμε από αυτά τα πολλά παιχνίδια τα μαζεμένα, γιατί υπάρχουν τα 2 εξαναβολής. Διαχείριση υλικού, βαθμοθυρία από εδώ και πέρα. Συγχαρητήρια στους ποδοσφαιριστές για την νίκη. Κοιτάμε το επόμενο παιχνίδι. Λίγα λόγια, τα περισσότερα να τα κάνουμε έργα στο γήπεδο. Είχαμε μια δύσκολη εβδομάδα μετά από ένα αποτέλεσμα που δεν ήταν καλό για μας. Δεν υπήρχε άλλο αποτέλεσμα. Καταφέραμε να κερδίσουμε το μάτς από το πρώτο ημίχρονο, να προηγηθούμε. Εμείς κοιτάμε κάθε μάτς ξεχωριστά. Έχουμε ένα μάτς κυπέλλου μέσα στη εβδομάδα και συνεχίζουμε. Εύχομαι στην Καλονή καλή συνέχεια. Πέρασα από εδώ 6 μήνες και εύχομαι καλή συνέχεια. Ευχαριστώ.